Τζάκσον στην προσπάθειά του να πετύχει το follow. Είναι το τέταρτο ομαδικό φάουλ του Άρη και το πρώτο για τον Τζάκσον. Νταντόνι, Μενεγκίν, Πρέμιερ, rebound από τον Μενεγκίν, αλλά έχει προηγηθεί φάουλ από τον Γιαννάκη. 3 φάουλ λοιπόν ο Γιαννάκης. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα για τον Άρη. Ξανά εδώ η φάση. Γιαννάκης έχει σταθεί, αλλά ο Ισραηλινός θα του δώσει το φάουλ. Γιαννάκης δηλαδή προσπάθησε να πάρει επιθετικό, αλλά ο Ισραηλινός διαιτητής είχε διαφορετική άποψη. Μειώνει σε 14-8 ο Πρέμιερ. ...14-9 τώρα. 14 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Γιαννάκης σε θέση playmaker. Γκάλης. Πάντα Γκάλης για το Γιαννάκη στη γωνία. Σουτ για 3 πόντους. Το νέο καλάθι. 17-9 από τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Ο Άρης κρατάει σταθερά το προβάδισμα. Νταντόνι τώρα με αντίπαλο τον Γκάλη. Πάντα Νταντόνι. Περνάει στον Πρέμιερ. Πλάτη στο καλάθι αυτός. Κερδίζει ο Τζάκσον το rebound. Και φάουλ από τον Πρέμιερ στην προσπάθειά του να κερδίσει την μπάλα από τον Αμερικανό του Άρη. Ένα πολύ δυνατό παιχνίδι. Ξανά εδώ η φάση. Άπλωσε και το πόδι του λίγο ο Τζάκσον, ο Αμερικανός του Άρη. Αλλά βέβαια είχε προηγηθεί το φάουλ από τον Πρέμιερ. Ενώ τώρα ο Πίτερσον απέσυρε το Μενεγκίν και έβαλε στη θέση του τον Γκαλινάρη. Έναν καθαρά αμυντικό παίκτη. Ο Βιτόριο Γκαλινάρη, 28 ετών, 2 μέτρα και 4 εκατοστά. Παίζει με την φανέλα νούμερο 12. Γιαννάκης. Γκάλης. Κάνει το μπάσιμο, το σουτ και το καλάθι με ταμπλό. 19-9, 10 πόντι διαφορά για την ελληνική ομάδα. Μπάρνια. Νταντόνι. Πρέμιερ δοκιμάζει το σουτ απ' έξω. Rebound από τον Γκαλινάρη. Προσπαθεί να κλέψει ο Γκάλης, αλλά τελικά η μπάλα είναι πλάγια για τους Ιταλούς παρά την διπλή προσπάθεια του Έλληνα άσου. Ενώ τώρα έχουμε το πρώτο time out και ευκαιρία, ενώ ο κόσμος αποθεώνει τους παίκτες του Άρη, να δούμε τις συνθέσεις των δύο ομάδων. Να αρχίσουμε από τον Άρη πρώτα. Λιπηρίδης, Γιαννάκης, Γκάλης, Σούμποτιτς, Τσιτάκης, Ρωμανίδης, Σταμάτης, Φιλίππου, Τζάκσον, Δοξάκης είναι οι παίκτες του Άρη με προπονητή τον Ιωαννίδη. Να δούμε τώρα και την Τρέισερ. Μπάρνια, Μποζέλη, Νταντόνι, Πίτης, Πρέμιερ, Μενεγκίν, Γκαλινάρη, Γκοβέρνα, Μάκαντου, Μπάρλοου είναι οι παίκτες της Τρέισερ. Προπονητής ο Αμερικανός Νταν Πίτερσον. Και υπενθυμίζω ότι οι διαιτητές είναι ο Γάλλος Μάινινι με τον Ισραηλινό Βάρνικ. Ο Μπάρνια για τον Μπάρλοου. Πρέμιερ. Μπάρνια για τον Μπάρλοου που θα δώσει τη λύση από κοντά κατά το καλάθι. 19-11. Ο Γιαννάκης τώρα σαν playmaker. Πάντα Γιαννάκης. Φιλίππου. Γκάλης. Ελίσσεται. Τζάμπολ, δίνει ο Βάρνικ το μαρκάρισμα αυτό του Νταντόνι πάνω στον Νίκο Γκάλεξ. Να δούμε εδώ τη φάση. Και έχει δίκιο ο Βάρνικ, διότι ο Νταντόνι πρόλαβε και έβαλε και αυτό στα χέρια του, κόλλησε στα χέρια του πάνω στην μπάλα. Οπότε σε αυτήν την περίπτωση πολύ σωστά δόθηκε το Τζάμπολ. Γκάλης κερδίζει την μπάλα. Follow από τον Τζάκσον και 21-11. Ξανά 10 πόντι διαφορά για τον Άρη. 12 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Νταντόνι με την μπάλα.
Barlow. D'Antoni δοκιμάζει το σουτ. Rebound από τον Γιαννάκη που καλύπτει όλους τους καινούς χώρους. Γκάλης. Σουτ για 3 πόντους και νέο καλάθι μέσα σε πραγματική αποθέωση. 24-11. 13 πόντοι διαφορά μετά από 7,5 λεπτά αγώνα. Ο Μπάρνια για τον D'Antoni, αυτός ακάλυπτος, δεν θα πετύχει τον στόχο ξανά. Και η μπάλα πλάγια για την ελληνική ομάδα που πραγματοποιεί μια πολύ μεγάλη εμφάνιση. Μια πραγματικά μεγάλη εμφάνιση αν λάβουμε υπόψη και το ποια είναι η αντίπαλός της. Ο Γκάλης έχει κερδίσει φάουλ. Οι Ιταλοί δείχνουν να τα έχουν χαμένα. Ο Πίτερσον ξαναβάζει στον αγώνα τον Μάκαντου και τον Μπενεγκίν, ενώ βγάζει τον Μπάρνια και τον Μπάρλοου. 6 ομαδικά φάουλ η Τρέισερ, 5 ο Άρης. Και ο Νίκος Γκάλης έχει δικαίωμα για 2 βολές. «25-11». 26-11 από τον Νίκο Γκάλη. Και τώρα ο D'Antoni για την Τρέισερ. Γκαλινάρη. Μάκαντου. Το σούτ υποπίεση. Και 4ο φάουλ στον Παναγιώτη Γιαννάκη που καταλόγησε ο Ιβάν Μαϊνινή. Θα ήταν καλό να ξαναβλέπαμε αυτή τη φάση. Πράγματι ο Γιαννάκης έσπρωξε τον D'Antoni. Όσο και να χτυπιέται έχει άδικο. Ο Γάλλος ήταν δίπλα. Το φάουλ ανόητο μεν, πεντακάθαρο δεν θα λέγαμε. Ίσως κοστίσει πολύ στον Άρη, γιατί αυτή τη στιγμή ο Ιωαννίδης αναγκάζεται να αποσύρει από τον αγώνα τον Γιαννάκη και να βάλει τον Δοξάκη, γεγονός που πιθανότατα θα επηρεάσει την απόδοση της πεντάδας του Άρη τόσο αμυντικά όσο και επιθετικά, γιατί βέβαια ο Δοξάκης μπορεί να είναι ένας καλός παίκτης, αλλά σε καμία περίπτωση δεν έχει τα προσόντα, ούτε τα ηγετικά, ούτε τα σωματικά, ούτε τα ψυχικά αν θέλετε, του Γιαννάκη. Μενεγκίν, βήματα, δεν μετράει το καλάθι. Η μπάλα πλάγια για την ελληνική ομάδα. Δοξάκης σε θέση playmaker. Η μπάλα πλάγια για τον Άρη, ενώ το σκορ είναι πάντα 26-11, 11 λεπτά και 39 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Φιλίππου. 3 δευτερόλεπτα ο Τζάκσον μέσα στη ρακέτα της Τρέισερ. Η μπάλα για τους Ιταλούς που έχουν βάλει στον αγώνα και τον Φράνκο Μποζέλη στη θέση του Πρέμιερ. Κλέβει ο Φιλίππου με έξοχη άμυνα μπροστά από τον Μάκαντου. Δοξάκης προωθεί την μπάλα. Τζάκσον, Φιλίππου για τον Γκάλη που μαρκάρεται από τον Μποζέλη. Πάντα Γκάλης. Δοκιμάζει το σούτ απ' έξω. Η μπάλα για την ελληνική ομάδα, όπως δείχνει ο Μάινινι. Ο Σούμποτιτς στο πλάγιο για τον Φιλίππου. Η μπάλα ξανά για τον Άρη, που έχει 26 δευτερόλεπτα στην διάθεσή του για να ολοκληρώσει την επίθεσή του. Ο Σούμποτιτς για τον Φιλίππου. Ξανά